Πώς να βελτιώσετε τη ζωή σας με μια ισορροπημένη διατροφή? Μια ισορροπημένη διατροφή παίζει καθοριστικό ρόλο στη διατήρηση της καλής υγείας, στην αύξηση των επιπέδων ενέργειας και στην πρόληψη των χρόνιων ασθενειών. Καταναλώνοντας τον σωστό συνδυασμό θρεπτικών συστατικών, μπορείτε να βελτιώσετε τόσο τη σωματική όσο και την ψυχική σας ευεξία. Σε αυτό το άρθρο, θα εξερευνήσουμε τη σημασία μιας ισορροπημένης διατροφής και θα παρέχουμε πρακτικές συμβουλές για το πώς να την εντάξετε στην καθημερινή σας ζωή. Μια ισορροπημένη διατροφή αποτελείται από μια ποικιλία τροφών που παρέχουν απαραίτητα θρεπτικά στοιχεία στις σωστές αναλογίες. Περιλαμβάνει υδατάνθρακες, την κύρια πηγή ενέργειας που βρίσκεται σε δημητριακά ολικής αλέσεως, φρούτα και λαχανικά, απαραίτητα για την αποκατάσταση των μειών και τη λειτουργία του ανοσοποιητικού, που βρίσκονται στα άπαχα κρέατα, το ψάρι, τα αυγά, τα φασόλια και τους ξηρούς καρπούς. Τα υγιή λίπη από αβοκάντο, ξηρούς καρπούς και ελαιόλαδο βοηθούν στη λειτουργία του εγκεφάλου και την ανάπτυξη των κυτάρων. Βιταμίνες και μέταλλα, που βρίσκονται σε φρέσκα φρούτα, λαχανικά και γαλακτοκομικά προϊόντα, είναι απαραίτητα για τη συνολική υγεία. Νερό, η διατήρηση της ενυδάτωσης είναι κρίσιμη για την πέψη, την κυκλοφορία και τη ρύθμιση της θερμοκρασίας. Ωφέλη μιας ισορροπημένης διατροφής. Πρώτον, αυξάνει τα επίπεδα ενέργειας. Η κατανάλωση τροφών πλούσιων σε θρεπτικά συστατικά εξασφαλίζει συνεχή παροχή ενέργειας καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, αποτρέποντας την κόπωση και την αδράνεια. Δεύτερον, ενισχύει την ψυχική υγεία. Μια διατροφή πλούσια σε ω3 λιπαρά οξέα, βιταμίνες και αντιοξυδωτικά μπορεί να μειώσει το άγχος και να βελτιώσει τη διάθεση. Τροφές όπως ο σολομός, τα καρύδια και τα φυλλώδη λαχανικά υποστηρίζουν τη λειτουργία του εγκεφάλου. 3. Υποστηρίζει τη διαχείριση βάρους. Ισορροπημένα γεύματα αποτρέπουν την υπερκατανάλωση και βοηθούν στη διατήρηση ενός υγιούς βάρους. Τρόφιμα πλούσια σε ίνες όπως λαχανικά και ολικής αλέσεως σας κρατούν χορτάτους περισσότερο. 4. Ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα. Θρεπτικά συστατικά όπως η βιταμίνη C που βρίσκεται στα εσπεριδοειδή και ο ψευδάργυρος που βρίσκεται στους ξηρούς καρπούς και στους σπόρους βοηθούν το σώμα να καταπολεμήσει τις λοιμώξεις και τις ασθένειες. 5. Προάγει την υγεία της καρδιάς. Η μείωση των κορεσμένων λιπαρών και η αύξηση της πρόσληψης φυτικών ινών μειώνουν τα επίπεδα της χολυστερόλης και μειώνουν τον κίνδυνο καρδιακών παθήσεων. Συμβουλές για τη διατήρηση μιας ισορροπημένης διατροφής. 1. Τρώτε ποικιλία τροφίμων. Ενσωματώστε διαφορετικές ομάδες τροφίμων στα γεύματά σας για να εξασφαλίσετε ότι το σώμα σας λαμβάνει όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά. 2. Ελέγξτε τις μερίδες σας. Αποφύγετε την υπερκατανάλωση τροφής χρησιμοποιώντας μικρότερα πιάτα και προσέχοντας το μέγεθος των μερίδων. 3. Παραμένετε ενυδατωμένους ή πιείτε τουλάχιστον 8 ποτήρια νερό την ημέρα για να βοηθήσετε την πέψη και την συνολική υγεία. 4. Περιορίστε τα επεξεργασμένα τρόφιμα, μειώστε τα ζαχαρούχα ποτά, το γρήγορο φαγητό και τα επεξεργασμένα σνακ, που περιέχουν ανθυγιεινά λιπαρά και πρόσθετα. 5. Σχεδιάστε τα γεύματά σας. Ετοιμάστε υγιεινά γεύματα εκ των προτέρων για να αποφύγετε ανθυγιεινές επιλογές τροφίμων όταν είστε απασχολημένοι. 6. Εξενοσομάζες. Φάτε όταν πεινάτε και σταματήστε όταν είστε χωρασμένοι για να διατηρήσετε μια υγιή σχέση με το φαγητό. Συμπέρασμα. Μια ισορροπημένη διατροφή είναι το θεμέλιο για μια υγιή και ολοκληρωμένη ζωή. Με το να κάνετε συνειδητές επιλογές και να ενσωματώνετε θρεπτικά τρόφιμα στην καθημερινή σας ρουτίνα, μπορείτε να βελτιώσετε τη συνολική σας ευεξία και να προλάβετε προβλήματα υγείας μακροπρόθεσμα. Κρογυρίστε με Μισραήμ τα κάντε σταδιακές αλλαγές και απολαύστε τα ωφέλη ενός πιο υγιεινού τρόπου ζωής. Λεξιοστικόπουλος, εκπαιδευτής πολεμικών τεχνών, σύμβουλος ευεξίας.